Καλώς ήρθατε στην Έξυπνη Οικονομία. Σήμερα βρισκόμαστε στις εγκαταστάσεις της Reframe Food για να συζητήσουμε με τον συνιδρυτή της εταιρείας, τον κύριο Γρηγόρη Χατζικώστα. Καλώς ήρθατε στην Έξυπνη Οικονομία, κύριε Χατζικώστα. Καταρχήν, θα ήθελα να ξεκινήσουμε σχετικά με το πότε άρχισε να λειτουργεί η Reframe Food και ποια είναι τα χαρακτηριστικά της. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Κατσιάνη. Να σας καλωσορίσω και εγώ στη Reframe Food. Εμείς ξεκινήσαμε το 2020. Ξεκινήσαμε το 2020 θέλοντας να δουλέψουμε στο τρίγωνο που σχηματίζουν η αγροδιατροφή, οι ψηφιακές τεχνολογίες και η επιχειρηματικότητα και με μια ιδιαίτερη έμφαση στη νεοφυή επιχειρηματικότητα. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε εμείς είναι να μεγιστοποιήσουμε τον αντίκτυπο που έχει η έρευνα στην κοινωνία και στην οικονομία, ιδιαίτερα στον αγροδιατροφικό τομέα, που το θεωρούμε κρίσιμο κλάδο για τη χώρα μας, αλλά κρίσιμο κλάδο και για το μέλλον του κόσμου, με δεδομένη την επιστηστική ασφάλεια που όλοι ζητάμε, με δεδομένο το περιβαλλοντικό αντίκτυπο που έχει η παραγωγή τροφίμων σήμερα και πώς μπορεί η αγροτική παραγωγή από μέρος του προβλήματος να γίνει μέρος της λύσης σε ό,τι αφορά ένα θετικό περιβαλλοντικό αντίκτυπο. Κύριε Χατζικώστα, τι σας όθησε να δημιουργήσετε την έδρα της εταιρείας εδώ στη Θεσσαλονίκη? Υπήρχε κάποιο ιδιαίτερο χαρακτηριστικό? Κοιτάξτε, θα αφήσω στην άκρη το γεγονός ότι καταγόμαστε και οι τρεις από τη Θεσσαλονίκη και αγαπάμε τον τόπο μας και θα εστιάσω περισσότερο στα χαρακτηριστικά της οικονομίας της Θεσσαλονίκης αλλά και της Βόρειας Ελλάδας ευρύτερα. Η αλήθεια είναι ότι ο αγροδιατροφικός τομέας είναι το δυνατό μας χαρτί. Δεν είμαστε οι πρώτοι που σας το λέμε αυτό προφανώς. Ξέρετε ότι από το κορυφαίο επίπεδο της περιφέρειας είτε και της κυβέρνησης της εθνικής μέχρι και τους ανθρώπους που βρίσκονται στη βάση, τους παραγωγούς μας, όλοι αναγνωρίζουν τη σημασία του κλάδου στην οικονομία και στο χαρακτήρα, στην ταυτότητα της περιοχής. Ταυτόχρονα δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι αυτή τη στιγμή η Θεσσαλονίκη βρίσκεται σε μια πολύ θετική και γόνιμη τροχιά σε ό,τι αφορά την ανάπτυξη τεχνολογιών, σε ό,τι αφορά τις επιστήμες, σε ό,τι αφορά την έρευνα, την καινοτομία. Συμβαίνουν μεγάλα έργα υποδομής στην πόλη, αλλά συμβαίνουν και πολλές κινήσεις που ίσως να μην είναι τόσο ορατές, αλλά είναι εξίσου σημαντικές στη βάση της πυραμίδας της καινοτομίας. Οπότε εμείς θέλουμε κυρίως εκεί να δουλέψουμε, περισσότερο στη βάση και να μπορέσουμε να συνδέσουμε τις ομάδες που καινοτομούν με τις μεγάλες υποδομές, αργά ή γρήγορα. Οπότε δουλεύουμε πολύ πάνω στο κόνσεπτ που λέει από το εργαστήριο στο τιμολόγιο. Πώς μπορούμε δηλαδή να πάρουμε ερευνητικά αποτελέσματα από αυτά τα εξαιρετικά που δημιουργούν οι ομάδες μας και να τα φέρουμε στην κοινωνία και στην οικονομία. Μιας και αναφέρεστε στις επενδύσεις που γίνονται στη Θεσσαλονίκη, φαντάζομαι η αναφορά έχει να κάνει και με το Thesintec, που είναι σημείο αναφοράς για την καινοτομία, αλλά και για τον θύλακα αγροδιατροφής που γίνεται από τη ζώνη. Πολύ σωστά. Αυτές είναι εμβληματικές δράσεις, τις οποίες προφανώς εμείς παρακολουθούμε με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και προφανώς μας δίνουν και έναν επιπλέον λόγο να πιστεύουμε ότι ο ρόλος μας στο οικοσύστημα καινοτομίας της πόλης είναι επίκαιρος και δημιουργικός. Τώρα, όσον αφορά τον αγροδιατροφικό τομέα, κύριε Χατζικώστα, πόσο έχει εξελιχθεί τα τελευταία χρόνια και ειδικά μετά την πανδημία, όπου είδαμε μια σειρά από αλλαγές να συντελούνται όχι μόνο στο κομμάτι του ψηφιακού μετασχηματισμού, σε μια σειρά από τομείς που έχουν συνάφεια με την καθημερινότητα? Νομίζω ότι η πανδημία λειτουργήσε λίγο σαν μεγεθυντικός φακός. Μας βοήθησε να δούμε μια πραγματικότητα που ούτως ή άλλως συνέβαινε και κάποιες τάσεις οι οποίες επιταχύνθηκαν. Σαφώς η αγροδιατροφή έχει αλλάξει σε όλα τα επίπεδα, από το χωράφι στο πιάτο. Υπάρχουν πλέον νέες μέθοδοι για την παραγωγή, υπάρχουν πιο υψηλά στάνταρ ό,τι αφορά το περιβαλλοντικό αντίκτυπο, δηλαδή του τι είδους φυτοφάρμακα ή λιπάσματα χρησιμοποιούμε. Υπάρχει μια τεράστια αλλαγή ακόμα και στις συνήθειες των καταναλωτών. Δηλαδή, πολλοί από εμάς θα χρησιμοποιήσουμε το κινητό μας για να παραγγείλουμε ένα μεσημεριανό γεύμα ή θα χρησιμοποιήσουμε τον υπολογιστή μας για να ψάξουμε μια συνταγή ή για να συγκρίνουμε τη διατροφική αξία διαφορετικών προϊόντων. Αυτό βλέπουμε ότι όλη η αλυσίδα αξίας από τους παραγωγούς μέχρι τους καταναλωτές στρέφεται προς τρεις κατευθύνσεις. Ψηφιακός μετασχηματισμός, βιωσιμότητα περιβαλλοντική, αλλά και υψηλή διατροφική αξία και υγιεινός τρόπος διατροφής. Αυτές οι τρεις τάσεις μαζί νομίζω έχουν και το κλειδί για το μέλλον της αγροδιατροφής, δηλαδή για το που πρέπει να πάμε σαν κλάδος και σαν, αν θέλετε, και σαν οικοσύστημα τοπικό της Κεντρικής Μακεδονίας. Αυτές οι αλλαγές που συντελούνται στο κομμάτι του επιχειρήν για τον αγροδιατροφικό τομέα αλλάζουν και τις διατροφικές συνήθειες των ίδιων των καταναλωτών, πιστεύετε? Εγώ νομίζω ότι είναι λίγο συμβαίνουν αυτά τα πράγματα παράλληλα. Δηλαδή, πολλές φορές οι αλλαγές γίνονται εξαιτίας των αλλαγών των συνηθιών των καταναλωτών. Να σας δώσω ένα απλό παράδειγμα. Υπάρχει τα τελευταία χρόνια μια στροφή προς τρόπους διατροφής που είναι περισσότερο βασισμένοι σε φυτικές πρώτες ύλες.
παρένθεση, αυτό δεν είναι κάτι καινούριο για την Ελλάδα. Έτσι τρεφόταν γενιές και γενιές οι παππούδες μας και οι γονείς μας. Οπότε αυτό το πράγμα μας βοηθάει να αναδείξουμε και κάποια χαρακτηριστικά της διατροφικής μας παράδοσης. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα όμως οι βιομηχανίες τροφίμων να ψάχνουν, για παράδειγμα, φυτικά υποκατάστατα των τροφών που μέχρι σήμερα ήταν αποκλειστικά ζωικής προέλευσης. Εδώ θα ήθελα να ξεκαθαρίσω και, αν μου επιτρέπετε, μια μικρή παρένθεση. Εμείς, σαν Reframed Food, δεν πιστεύουμε ότι ο κτηνοτροφικός κλάδος πρέπει να πάψει να υπάρχει. Το αντίθετο, πρέπει να συνεχίσει να υπάρχει, να αναπτύσσεται με βιωσιμότητα, να έχει περισσότερα ποιοτικά χαρακτηριστικά. Απλώς πρέπει η διατροφή να γίνει πιο ισορροπημένη και να περιλαμβάνει και πηγές φυτικών πρωτεϊνών. Άρα, αυτή η στροφή που περιγράφεται προς τον λεγόμενο μεσογειακό τρόπο διατροφής είναι και μια ευκαιρία για οποιαδήποτε επιχείρηση δραστηριοποιείται στο συγκεκριμένο τομέα για να αναπτυχθεί και να επεκταθεί ακόμα περισσότερο. Νομίζω ξεκάθαρα, και αυτό θα το δείχνουν και τα αποτελέσματα ερευνών αγοράς, αλλά το δείχνει και η καθημερινή πρακτική του καθενός από εμάς όταν πηγαίνει σε ένα σούπερ μάρκετ και βλέπει τις δυνατότητες που υπάρχουν στα προϊόντα. Όντως είναι μεγάλη μας ευκαιρία η αγροδιατροφή, γιατί ο δικός μας τρόπος αγροδιατροφής σήμερα έχει επιστημονικά τεκμηριωθεί ότι είναι ο πλέον υγιεινός και ο πλέον κατάλληλος για τον άνθρωπο και τις ανάγκες του. Άρα, αυτή η ευκαιρία ανάπτυξης έρχεται και συναντάται με την Reframed Food στη βάση της απόφασής σας προφανώς για να αναπτυχθείτε και στην Ναντ και στην Αθήνα. Ξεκάθαρα. Και πάλι θα βάλω την ανθρώπινη διάσταση στην απόφασή μας. Εμείς κάνουμε κινήσεις με γνώμονα τους ανθρώπους με τους οποίους θα συνεργαστούμε. Και έχουμε την τύχη και στην περίπτωση της Ναντ και στην περίπτωση της Αθήνας να έχουμε εξαιρετικούς συνεργάτες οι οποίοι θα πάρουν και πάνω τους αυτή τη διαδικασία. Είναι ο Μάνος ο Καρβούνης στην περίπτωση της Αθήνας και ο Άντριαν Γκισάουα στην περίπτωση της Ναντ. Αλλά ταυτόχρονα στην περίπτωση της Ναντ μιλάμε για μια περιοχή που έχει χαρακτηριστικά πολύ παρόμοια με αυτά της Μακεδονίας, της Κεντρικής Μακεδονίας, με την έννοια ότι βρίσκεται στο σταυροδρόμι τριών σημαντικών υποκλάδων του αγροδιατροφικού τομέα για τη Γαλλία, η οποία, παρένθεση, είναι από τις σημαντικότερες αγροδιατροφικές δυνάμεις της Ευρώπης και παγκοσμίως και εξαγωγικές. Μιλάμε για μια περιοχή λοιπόν που βρίσκεται στη ζώνη του λευκού κρασιού, που βρίσκεται στη ζώνη των γαλακτοκομικών υψηλής προστιθέμενης αξίας, αλλά βρίσκεται και στη ζώνη των οπορφόρων και των δεδροδών καλλιεργειών για φρούτα κτλ. Ταυτόχρονα, το γαλλικό οικοσύστημα έχει έναν εξαιρετικό τρόπο συλλογικής οργάνωσης. Έχει διατηρήσει με θετικό πρόσημο τις ομάδες παραγωγών, τους συνεταιρισμούς και γενικά τους τρόπους που έχουν οι αγρότες, ώστε να αποκτούν δύναμη όταν δουλεύουν όλοι μαζί. Στην περίπτωση της Αθήνας, το κίνητρό μας είναι διαφορετικό. Γνωρίζετε κι εσείς ότι η Αθήνα αποτελεί ένα κέντρο λήψης αποφάσεων. Εκτός από την πολιτική ηγεσία που βρίσκεται εκεί, βρίσκεται ταυτόχρονα εκεί πέρα και πολύ σημαντικά ερευνητικά ιδρύματα, με τα οποία ούτως ή άλλως δουλεύουμε. Θα αναφέρω ενδεικτικά το Γεωπονικό Πανεπιστήμιο, θα αναφέρω το EPCA του Πολυτεχνείου, αλλά και το ίδιο το Μετσόβιο του Πολυτεχνείου και πολλούς άλλους αντίστοιχους φορείς, αλλά και οι εταιρείες του ιδιωτικού τομέα. Οπότε είναι φυσική σκέψη να πρέπει να βρισκόμαστε και εκεί πέρα και να μπορούμε να είμαστε πιο κοντά στους συνεργάτες μας και να δουλεύουμε καλύτερα τα έργα τα οποία στοχεύουμε. Με αυτές τις δύο επενδύσεις, τις οποίες πραγματοποιείτε, κύριε Χατζηκώστα, θέλετε να τονώσετε και το οικοσύστημα των συγκεκριμένων περιοχών και ειδικά αναφέρουμε στη Γαλλία, όπου γίνεται και συγκεκριμένη επένδυση και να έρθει μια διάδραση να δημιουργηθεί μεταξύ των ελληνικών και των γαλλικών προϊόντων το επόμενο διάστημα. Ξεκάθαρα, κοιτάξτε, νομίζω ότι το γαλλικό οικοσύστημα είναι ήδη σε πολύ καλή τροχιά και δεν περιμένει εμάς να το βελτιώσουμε. Νομίζω ότι υπάρχει και το Ελλάδα-Γαλλία συμμαχία. Βεβαίως, υπάρχει και είναι και πολύ σημαντικό. Ξέρετε, το διαπιστώνουμε και εμείς στην καθημερινή μας πρακτική, ότι πέρα από τους πολιτιστικούς δεσμούς υπάρχουν και πολύ σημαντικές κοινές παραδόσεις ό,τι αφορά την επιχειρηματικότητα, σε ό,τι αφορά το ρόλο που παίζει ο αγροδιατροφικός τομέας στην οικονομία και στην κοινωνία. Οπότε πιστεύουμε πως θα είναι μια πολύ γόνιμη συνεργασία και για τις ελληνικές επιχειρήσεις, αλλά και για τις γαλλικές επιχειρήσεις και τους γαλλικούς φορείς που ψάχνουν ευκαιρίες ανάπτυξης, που ψάχνουν ευκαιρίες συνεργασιών. Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα, ιδιαίτερα στον ψηφιακό τομέα, όπου η χώρα μας έχει πολλά πράγματα να δώσει σε μια τέτοια συνεργασία, αλλά και πολλά πράγματα να μάθει. Οπότε νομίζω ότι θα λειτουργήσει αυτή η γέφυρα, θα λειτουργήσει πολλαπλασιαστικά και θα δημιουργήσει ωφέλη και για τα δύο οικοσυστήματα, πάντα στο μέτρο των δικών μας δυνατοτήτων. Μάλιστα. Και όσον αφορά τους στόχους που έχετε θέσει για φέτος σαν Reframed Food, ποιοι είναι αυτοί?
Για φέτος οι στόχοι που έχουμε θέσει είναι και ποιοτικοί και ποσοτικοί. Στο ποιοτικό κομμάτι προφανώς καταλαβαίνετε ότι κάθε βήμα ανάπτυξης συμπεριλαμβάνει και προκλήσεις. Προκλήσεις για νέες οργανωτικές δομές, προκλήσεις για νέους τρόπους επικοινωνίας, προκλήσεις για μεγιστοποίηση του αποτελέσματος αυτής της επένδυσης. Και το πρώτο μας, στα ποιοτικά χαρακτηριστικά, το πρώτο στάδιο αφορά αυτή ακριβώς την αντιμετώπιση των προκλήσεων και να βάλουμε την καινούρια πλέον δομή της Reframe Food σε ράγες ανάπτυξης και επιτυχίας. Ένας δεύτερος σημαντικός στόχος είναι, που θα το δείτε και την Άνοιξη, είναι ότι θα εισάγουμε μια καινούρια πλατφόρμα που θα βοηθάει τις επιχειρήσεις να βρίσκουν μικρές χρηματοδοτήσεις. Έχουμε ήδη μια πλατφόρμα. Μικροπιστώσεις. Δεν είναι μικροπιστώσεις, είναι μικρά grants, αυτά που λειτουργούμε εμείς. Παίρνουμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση με στόχο να μοιράσουμε ένα μέρος αυτών. Θα απευθύνεται αυτή η πλατφόρμα θα απευθύνεται σε αγρότες, θα απευθύνεται σε νεοφυείς επιχειρήσεις τεχνολογίας στον αγροδιατροφικό τομέα, αλλά θα απευθύνεται και σε κινήσεις και κινήματα πολιτών τα οποία στηρίζουν την βιώσιμη αγροτική ανάπτυξη ή τη βιώσιμη ανάπτυξη των αγροτικών περιοχών. Αυτοί λοιπόν είναι δύο σημαντικοί ποιοτικοί στόχοι. Σε ποσοτικό επίπεδο θα έλεγα ότι στόχος μας βασικός είναι να ενισχύσουμε το Γραφείο της Αθήνας με ανθρώπινο δυναμικό, αλλά και σίγουρα πάντα να διεκδικήσουμε καινούργια έργα, να φέρουμε περισσότερες ευκαιρίες για το οικοσύστημα της Ελλάδας, αλλά και των περιοχών των οποίων δραστηριοποιούμαστε. Να σας ευχαριστήσω πολύ, κύριε Χατζικώστα. Να ευχηθώ κάθε επιτυχία στους στόχους που έχετε θέσει. Κύριε Φωτακίδη, είστε μια εταιρεία που πρόσφατα αποφασίσατε να επεκταθείτε και προς τη Γαλλία και προς την Αθήνα. Πόσο δύσκολο είναι για μια επιχείρηση που λαμβάνει αυτή την απόφαση και θέλει να την υλοποιήσει? Θα ήθελα να δώσω δύο διαστάσεις. Η μία αφορά τις δυσκολίες που προέρχονται από τη γραφειοκρατία, τα διαδικαστικά, το οποίο είναι ένα κομμάτι που το ζούμε ακόμα στην Ελλάδα. Έχει βελτιωθεί προφανώς η κατάσταση πολύ σχέση με τα προηγούμενα χρόνια, αλλά ακόμα υπάρχουν δυσκολίες. Ειδικά όταν πρέπει να συνδυάσεις γραφειοκρατία Ελλάδας με γραφειοκρατία Γαλλίας. Η πραγματικότητα είναι ότι υπήρχαν αρκετές δυσκολίες στο πώς θα καταφέρουμε να ανοίξουμε ένα γραφείο μιας ελληνικής εταιρείας σε μια άλλη ευρωπαϊκή χώρα, αλλά από τη στιγμή που καταφέραμε και τα λύσαμε αυτά, ήταν όλα καλύτερα. Υπάρχει βέβαια και το κομμάτι που αφορά την επιχειρηματική διάσταση. Προφανώς, επιχειρηματικότητα χωρίς ρίσκο δεν υπάρχει και όταν πας να κάνεις μια επενδυτική κίνηση, προφανώς έχεις σταθμίσει όλα τα ρίσκα που μπορεί να υπάρχουν. Στο δικό μας μυαλό ήταν μια κίνηση η οποία θα είχε περισσότερα ωφέλη από ότι τυχόν ρίσκα, γι' αυτό και την πήραμε και προχωρήσαμε, έχοντας στο μυαλό μας ότι πάμε σε μια χώρα η οποία είναι σίγουρα πιο προηγμένη από εμάς, σίγουρα έχει περισσότερες ευκαιρίες και σε επίπεδο ανθρώπων αλλά και σε επίπεδο τεχνογνωσίας. Το ίδιο πάνω κάτω ισχύει και για την Αθήνα, να σας πω την αλήθεια. Παρότι η Θεσσαλονίκη έχει αρκετά μεγάλο κομμάτι καινοτομίας μέσα, στην Αθήνα υπάρχουν πολύ μεγαλύτερα πανεπιστήμια, πολύ μεγαλύτεροι ερευνητικοί οργανισμοί, υπάρχουν περισσότεροι άνθρωποι που είναι στην καινοτομία και στην έρευνα. Οπότε όλα αυτά μας κάνουν να πούμε ότι τελικά αξίζει τον κόπο να πάρουμε ένα ρίσκο και να κάνουμε μια επένδυση για εμάς, επένδυση χρόνου, χρήματος, ενέργειας, καταλαβαίνετε. Βέβαια, τα προηγούμενα χρόνια τα ελληνικά προϊόντα και αντιμετώπιζαν και έτσι ένα πνεύμα δυσπιστίας όσον αφορά την έξοδό τους, να το πω, από τα σύνορα. Αυτή η εικόνα έχει αλλάξει τα τελευταία χρόνια, κύριε Φωτακίδη? Έχει αλλάξει πολύ. Και δεν θα μιλήσω μόνο για προϊόντα σε επίπεδο αγροδιατροφής, θα μιλήσω και σε επίπεδο επιχειρήσεων, αλλά και σε επίπεδο καινοτόμων επιχειρήσεων. Η κατάσταση 10 χρόνια πριν με το τι ισχύει σήμερα είναι πολύ διαφορετική. Θα ήθελα να πω ότι ξεπεραστεί πλήρως εκείνο το κακό στίγμα που είχαμε, φαντάζομαι το έχετε και στο μυαλό σας. Σίγουρα ελάχιστοι άνθρωποι θυμούνται τους κακούς Έλληνες που δεν δουλεύανε κτλ. Αυτή τη στιγμή η Ελλάδα έχει αρκετά σημαντικό ρόλο στην καινοτομία γενικά, στην έρευνα και δει στην αγροδιατροφή.
στην έρευνα και στην καινοτομία στην αγροδιατροφή. Υστερούμε ακόμα σε κάποια κομμάτια και λόγω μεγέθους αλλά και λόγω ιδιοσυγκρασίας της χώρας, δηλαδή δεν είμαστε πολύ συγκεντρωμένοι στο να προωθήσουμε τα προϊόντα μας και τις επιχειρήσεις μας στο εξωτερικό. Σίγουρα όμως η κατάσταση είναι πολύ καλύτερη και βλέπουμε πολύ καλύτερες κινήσεις. Και αυτό που λαμβάνουμε κι εμείς όταν είμαστε έξω, είμαστε σε ένα μέρος της Ευρώπης με διάφορους φορείς από όλες τις ευρωπαϊκές χώρες, έχουμε μια πολύ καλύτερη αντιμετώπιση. Προφανώς χρειάζονται ακόμα πολλά πράγματα να γίνουν. Χρειάζεται και η ίδια η χώρα να δώσει μεγαλύτερη έμφαση στο πώς προωθεί και πώς προάγει τις ίδιες επιχειρήσεις καταρχήν, που έχουν μια εξαγωγική δραστηριότητα, είτε αυτή είναι σε επίπεδο προϊόντος, είτε είναι σε επίπεδο καινοτομίας, υπηρεσιών, οτιδήποτε. Αλλά έχω την αίσθηση, και θα το πω αίσθηση, ότι πηγαίνουμε καλά, πηγαίνουμε σίγουρα καλύτερα και αυτό το πράγμα μπορεί να βελτιωθεί. Και εμείς από τη δικιά μας μεριά αυτό που μπορούμε να κάνουμε σε μια εταιρεία που είμαστε γύρω από τον κλάδο της έρευνας στην αγροδιατροφή είναι να προωθούμε και επιχειρήσεις που υπάρχουν στην Ελλάδα σε διάφορα σχήματα ευρωπαϊκά για να μπορέσουν και να μάθουν πρώτα απ' όλα, γιατί θέλοντας και εμείς δεν είμαστε οι πρωτοπόροι σαν Ελλάδα στην Ευρώπη. Είναι η Γαλλία, για παράδειγμα, είναι το Βέλγιο, είναι η Ολλανδία. Αλλά και να δείξουμε τι μπορούμε και εμείς να προσφέρουμε σαν προστιθέμενη αξία γύρω από τον κλάδο. Μήπως η ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας των ελληνικών προϊόντων, κύριε Φωτακίδη, έχει να κάνει και με το γεγονός ότι πολλές ελληνικές επιχειρήσεις έχουν προσαρμοστεί στα δεδομένα του ψηφιακού μετασχηματισμού, της καινοτομίας, ώστε να ενισχύσουν αυτή τους την ανταγωνιστικότητα και να παίξουν έτσι ένα πιο σημαντικό ρόλο στην διεθνή αγορά? Πολύ σωστά. Το κομμάτι του ψηφιακού μετασχηματισμού, είτε αυτό αφορά απλά στο πώς λειτουργεί μια επιχείρηση, αλλά ακόμα περισσότερο όταν αυτό αφορά το πώς παρέχονται υπηρεσίες από την επιχείρηση ή το πώς προωθούνται προϊόντα από την επιχείρηση, είναι από τα πιο σημαντικά κομμάτια. Στην Ευρώπη θεωρείται αρκετά αυτονόητο πλέον ότι η καινοτομία, ο ψηφιακός μετασχηματισμός, η χρήση νέων τεχνολογιών είναι μέσα στην καθημερινότητά μας. Στην Ελλάδα αργήσαμε λίγο να μπούμε. Έχουμε μπει όμως. Υπάρχουν αρκετές επιχειρήσεις οι οποίες και προωθούν τα προϊόντα τους με τη χρήση ψηφιακών μέσων και λειτουργούν χρησιμοποιώντας τεχνητή νοημοσύνη. Γενικά βλέπουμε τα τελευταία χρόνια αυτό που υπάρχει στην Αμερική, υπάρχει στην Κίνα και έρχεται και στην Ευρώπη, έχει έρθει και στην Ελλάδα. Είμαστε αρκετά μακριά, κυρίως από την Αμερική και τις Ηνωμένες Πολιτείες και την Κίνα, όσο αφορά τη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης και στην παροχή υπηρεσιών, αλλά και στην καθημερινή μας λειτουργία. Αλλά γι' αυτό και εμείς προσπαθούμε πολύ στο να δούμε πώς τα δεδομένα, κυρίως στον αγροδιατροφικό τομέα, μπορούν να χρησιμοποιηθούν για να βοηθήσουν αφενός τους αγρότες είτε να έχουν ένα επιπλέον έσοδο δίνοντας τα δεδομένα τους σε επιχειρήσεις άλλες που τα χρειάζονται για να προσφέρουν κάποιες άλλες υπηρεσίες οι ίδιες, είτε για να βελτιστοποιήσουν τον τρόπο που παράγουν, για πολλούς άλλους λόγους, αλλά ακόμα και τις επιχειρήσεις που είναι πιο κοντά στη τεχνολογία, όπως είναι start-up επιχειρήσεις και ελληνικές εννοώ, πώς μπορούν να αξιοποιήσουν την τεχνητή νοημοσύνη, τη μηχανική μάθηση για να παρέχουν καλύτερες υπηρεσίες, για να παρέχουν πιο καινοτόμες υπηρεσίες και να είναι και πιο ανταγωνιστικές σε σχέση με τις άλλες ευρωπαϊκές και αμερικάνικες και κινέζικες εταιρείες που το κάνουν ήδη λίγο πιο μπροστά. Και ο ρόλος, κατά την άποψή σας, της Θεσσαλονίκης όλα αυτά ποιος είναι, δεδομένου ότι είναι μια πόλη που έχει τα μεγαλύτερα πανεπιστήμια της χώρας, το μεγαλύτερο ανθρώπινο εξειδικευμένο προσωπικό και τα τελευταία χρόνια αποτελεί πόλο έλξης για επενδύσεις σε διάφορα επίπεδα, έρευνα, καινοτομία, αγροδιατροφή. Θα μείνω στο τελευταίο. Η αλήθεια είναι πως τα τελευταία χρόνια με τις νέες επενδύσεις που έρχονται στη Θεσσαλονίκη έχει πάει να δημιουργηθεί ένας μεγαλύτερος κόμβος καινοτομίας που είναι πιο κοντά στην πραγματική αγορά. Είχαμε εδώ και πολλά χρόνια και έχουμε ακόμα δηλαδή και το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο και το ΕΚΕΤΑ κάνουν πολύ καλή δουλειά στο κομμάτι της έρευνας. Αυτό που μας έλειπε και είναι και αυτό που νομίζω πρέπει να δώσει μεγαλύτερη έμφαση και η ίδια η χώρα και είναι και αυτό που θέλουμε και εμείς να κάνουμε, είναι να συνδέσουμε την έρευνα να φύγει μόνο από τα πανεπιστήμια που βρίσκεται και τα ερευνητικά κέντρα και να πάει πιο κοντά στην αγορά. Είναι και ένας από τους στόχους και της Reframe Food, είναι η αλήθεια αυτό, να καταφέρουμε να πάρουμε τα ερευνητικά αποτελέσματα και να τα φέρουμε πιο κοντά και στην κοινωνία αλλά και στην οικονομία.
Και είναι και νομίζω και το κομμάτι που θα βοηθήσει και την ίδια τη Θεσσαλονίκη να γίνει πιο ανταγωνιστική. Γιατί σε σχέση με την Αθήνα αυτό είναι και το πλεονέκτημά μας. Άρα θεωρείτε ότι πρέπει να λειτουργήσει καλύτερο τριπλός έλικας. Πολύ σωστά, πολύ σωστά. Η ταχύτητα είναι ακόμα χαμηλή, χρειάζεται να δώσουμε περισσότερη ένταση. Ισχύει. Είναι πολύ καλύτερα με 10 χρόνια πριν. Το λέω ξανά γιατί το ζω. Από την άλλη, χρειάζεται κάπως να επιταχύνουμε και εμείς όσο μπορεί ο καθένας. Και εμείς από τη δικιά μας θέση, αλλά και το κράτος και τα πανεπιστήμια και τα ερευνητικά κέντρα να μπορέσουν λίγο να κάνουν καλύτερες συνέργειες μεταξύ τους για να έχουμε και καλύτερα αποτελέσματα. Και όσον αφορά τους στόχους που έχετε θέσει για φέτος, ποιοι είναι? Μετά από αυτές τις μεγάλες αλλαγές για μας, γιατί το να ανοίξουμε ένα νέο γραφείο και στην Αθήνα, αλλά κυρίως και στη Γαλλία, που ήταν και το πιο δύσκολο το να το κάνουμε, νομίζω ο μεγαλύτερος στόχος για μας φέτος είναι να καταφέρουμε να μεγαλώσουμε το δίκτυό μας σε επίπεδο συνεργασιών πλέον, να αναπτύξουμε αυτό το κύκλο που έχουμε φτιάξει με τα νέα γραφεία. Είναι και μια χρονιά το 2025 που για την Ευρώπη και την ευρωπαϊκή έρευνα έχει πολύ μεγάλη έμφαση σε νέες προσκλήσεις που θα ανοίξουν και υπάρχουν διάφοροι τομείς που πρέπει να αναλύσουμε κι εμείς. Και λόγω των ευρωπαϊκών εκλογών είχαμε ένα μικρό κενό, είναι η αλήθεια, στα προγράμματα που βγαίνουν, τα ερευνητικά προγράμματα που βγαίνουν από τον ορίζοντα Ευρώπη. Οπότε νομίζω ότι και εμείς θα πρέπει να δώσουμε μεγαλύτερη έμφαση τώρα στο να φτιάξουμε προγράμματα τα οποία θα τρέξουν τα επόμενα χρόνια και θα μπορέσουμε να δούμε μέσα από αυτά τα προγράμματα πώς μπορούμε πραγματικά να αξιοποιήσουμε τις νέες τεχνολογίες στην αγροδιατροφή και για την Ελλάδα αλλά και για όλη την Ευρώπη. Να σας ευχαριστήσω πολύ, κύριε Φωτακίδη, για την παρουσία σας στην έξυπνη οικονομία και να ευχηθώ κάθε επίτευξη των στόχων που έχετε θέσει. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ και εγώ πολύ. Σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε η σημερινή εκπομπή. Ανανεώνουμε το ραντεβού με τα νεότερα από την οικονομία, την έρευνα και την καινοτομία για την ερχόμενη εβδομάδα. Γεια σας.